Wolf on Air. Wolf on Air και Music Heaven κι όλα είναι ωραία! Radio Music Heaven. Ακούτε Wolf on Air. Με τον Αλφα Wolf. Wolf on Air κάθε Σάββατο βραδάκι με τον Αλφα Wolf. Στο μικρόφωνάκι τέλεια μουσική, όμορφη παρέα. Wolf on Air και Music Heaven κι όλα είναι ωραία! Wolf on Air και Music Heaven κι όλα είναι ωραία! Wolf on Air. Wolf on Air και Music Heaven κι όλα είναι ωραία! Radio Music Heaven. Ακούτε Wolf on Air. Με τον Αλφα Wolf. Wolf on Air κάθε Σάββατο βραδάκι με τον Αλφα Wolf. Στο μικρόφωνάκι τέλεια μουσική, όμορφη παρέα. Wolf on Air και Music Heaven κι όλα είναι ωραία! Wolf on Air και Music Heaven κι όλα είναι ωραία! Τελικά πες το σύμπτωση, πες το ηρωνία της ζωής. Το τελευταίο τετράστιγο από αυτό το ποίημα του έμελε να είναι και προφητικό για τον ίδιο. Μια και πέθανε τελικά στην ξηρά και άσημος, με μια κηδεία σαν των πολλών ανθρώπων της κηδείας. Κι εγώ που τόσο επόθησα μια μέρα να ταφώ σε κάποια θάλασσα βαθιά στις μακρινές Ινδίες, θα έχω ένα θάνατο κοινό και θλιβερό πολύ και μια κηδεία σαν των πολλών ανθρώπων τις κηδείες, και μια κηδεία σαν των πολλών ανθρώπων τις κηδείες. Νικόλα Καβαδία, ποιητή των μακρισμένων θαλασσών και των γαλάζιων πόντων, εραστή της θάλασσας, που από παιδί ένιωσες ακατανίκητη έλξη για τη θάλασσα και γι' αυτό άλλωστε έγινες και ναυτικός. 35 χρόνια πέρασαν από το τελευταίο ταξίδι που έτυχε Ναύπλος για το τέλος της ζωής σου, αλλά όχι για την ουσία, όχι για την αλήθεια της ποίησής σου. Μιας ποίησης που μας συνεπέρνει ταξιδεύοντας μας πάντα σε δύσκολες βάρδιες, στα παράξενα της Ίνδια, τα φανάρια, στην Νότιο Κίνα, στην πλάτη της θαλάσσης, στο μπαρ Ρετζίνα στη Μαρσίλια και με στροφιά τον Γουίλι, το μαύρο θερμαστή που μες στο τεράστιο σώμα του είχε μια αθώα καρδιά. Πόσες φορές δεν το έχουμε τραγουδήσει χάρη στον Θάνο Μικρούτσικο και την ευτυχή συνάντησή του με τον ποιητικό σου λόγο. Ήσουν απόλυτα βιωματικός. Πάντα ψιθύριζες στην καρδιά μας για τα καράβια που έζησες, τους ναυτικούς που γνώρισες, τους έρωτες, τους καυγάδες και τους θανάτους στα λιμάνια, με τη γλώσσα των γραφιών, αλλά και κάποιους ιδιωματισμούς της κεφαλονιάς που μπλέκονται με τα γνήσια λαϊκά ελληνικά σου. Ο έρωτας για τα ταξίδια και τη θάλασσα, πάθος τρομερό, σχέση αγάπης και μίσους. Ο ίδιος ο έρωτας που σε οδήγησε να παρκάρεις από 19 χρονών μόλις, αφήνοντας τη σίγουρη δουλειά του ναυτικού γραφείου. Όλα αυτά είναι ορατά. Είναι ορατά σε κάθε στίχο σου. Και είναι τόσο δυνατός που διαπερνά τον κάθε αναγνώστη, που τον προτρέπει να ενωθεί απόλυτα με την αλήθεια του λόγου σου. Μπορεί να νιώθεις πικραμένος, μπορεί να μην μπορείς να απαντήσεις σε κάποιους που ίσως
τελευταία σε λένε ότι είσαι τραλαλά ή ότι δεν πόνεσαι στους ναυτικούς, δεν έγραψες για τον πόνο του. Μα δεν χρειάζεται να τους απαντήσεις, Νίκο Καβαδία. Σε αυτούς απαντάμε όλοι εμείς που σε θαυμάζουμε, σε διαβάζουμε, συγκινούμαστε από αυτά που έχεις γράψει. Σε αυτούς απαντάνε όλοι αυτοί που κάθε χρόνο άλλωστε το βλέπεις, έρχονται εκεί που ξεκουράζεσαι και σου φωνάζουν. Μαραμπού, άκου οι Μαρκόνιδες γρικούν. Άκου, σε ρεπορτάρουν. Κι ο Αρίξ αθάνατε στις ωκεάνιες ρότες. Θα μείνω πάντα ιδανικός και ανάξιος εραστής των μακρισμένων ταξιδιών και των γαλάζιων πόντων, και θα πεθάνω μια βραδιά σαν όλες τις βραδιές, χωρίς να σχίσω τη θολή γραμμή των οριζόντων. Ήταν η εκπομπή Wolf on Air. Radio Music Heaven. Ακούτε Wolf on Air. Με τον άνθρωπο. Wolf on Air, κάθε Σάββατο βραδάκι με τον Αλφαδού. Στο μικροφωνάκι τέλεια μουσική, όμορφη παρέα. Wolf on Air και Music Heaven, κι όλα είναι ωραία. Έτσι λοιπόν ολοκληρώθηκε αυτό το μικρό αφιέρωμα σε αυτόν τον μεγάλο ποιητή, τον Νίκο Καβαδία. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που με τιμήσατε με την παρουσία σας και την ακρόασή σας. Και επίσης θα ήθελα να σας υπενθυμίσω ότι το άλλο Σάββατο στις 10 Ιουλίου, μετά από αίτηση κάποιων ακροατών, θα ξανά έχουμε επανάληψη το αφιέρωμα στον ελληνικό κινηματογράφο. Όσοι λοιπόν δεν προλάβατε να το ακούσετε ή όσοι θέλετε να το ξανακούσετε το άλλο Σάββατο, να είστε εδώ συντονισμένοι. Ό,τι και αν κάνετε σήμερα, Σάββατο βράδυ, να περάσετε όμορφα και να έχετε μια ακόμα πιο όμορφη Κυριακή αύριο. Σας ευχαριστώ και πάλι και να μην ξεχνάτε να είστε συντονισμένοι εδώ, στην εκπομπή μου Wolf on Air και στο ραδιόφωνο του Music Heaven, γιατί απλά Wolf on Air και Music Heaven, κι όλα είναι ωραία. Ακούτε Radio Music Heaven. Music Heaven. Music Heaven. δεν υπάρχει πουθενά, μόνο εδώ. www.musicheaven.gr, το δικό μας ραδιόφωνο.